Εύα. Κάπου είδα μια πινακίδα. Στην πινακίδα θα κατοβήσεις, μωρό μου. Τι είσαι, σκύλος? Θα τα κάνω πάνω μου. Σταμάτα, τέρας.
Έχεις πολλά τατού. Αυτό το έχω κάνει μόνος μου. Έχω κι εγώ ένα. Τώρα που έκανες την αρχή, την πάτησες. Έσπηρες το σπόρο του διαβόλου. Θα ξυπνήσεις ένα πρωί και θα είσαι γεμάτη. Σαν ένα μοβλογιά, ε. Ανά, θέλεις κάτι? Καφέ. Είναι κανείς εδώ? Απίστευτο. Τόνι. Κοίτα να δεις. Απίστευτο ότι μπορεί να βρει κανείς ένα καφέ στο διαόλου την άκρη. Δεν καταλαβαίνω. Δεν γλιτώνει κανείς εύκολα έτολη. Άλλαξα χώρα, πέρασα θάλασσες. Φαγώθηκα με τα ρούχα μου να ξεχάσω. Και τώρα βουαλά. Όλα μπροστά μου. Μάλλον κάνετε λάθος. Λάθος. Πριν 18 χρόνια έκανα λάθος. Τόλι, μην μου πουλάς τρέλα. Εντάξει. Ίσως σου χρωστώ κάποιες εξηγήσεις, αφού επιμένεις. Εξηγήσεις. Πάει τόσος καιρός. Τώρα. Δεν ήμουν εγώ για σένα, Βασιλή. Μπιλ. Μπιλ. Δεν φανταζόμουν ότι θα το έπαιρνες τόσο σοβαρά. Νόμιζα ότι ήταν μόνο... Μια μαλακιά της στιγμής, ε. Περιπετιούλα που κράτησε 1,5 χρόνο. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Έτσι το ξεπλένεις εσύ. Με μια συγγνώμη ύστερα από τόσο καιρό. Είχαμε χαράξει αυτό μετά από μια συναυλία τον Blondie. Το δικό σου τιτό. Πρόσβησες, ε. Και την επομένη έγινες καπνός. Γιατί μου την έφερες έτσι, ρε φίλε. Συγγνώμη. Συγγνώμη! Έξω με περιμένει η γυναίκα μου και η κόρη μου. Και τι θες, να μου τις γνωρίσεις? Δεν θα ήταν και άσχημη ιδέα. Μια στιγμή. Δεν σου φταίνε σε τίποτα. Εγώ σου φταίω. Για μένα δεν ήταν το ίδιο. Ήταν απλώς μια περιπέτεια. Πώς να το κάνουμε? Σου ζήτησα συγγνώμη. Πόσες φορές θέλεις? Δικαίωμά μου να ήθελα μια περιπέτεια. Δικαίωμά μου να θέλω οικογένεια. Τι να κάνουμε τώρα? Εσύ. Τίποτα. Απλώς κοίτα.